Χθες παρουσιάσαμε μέσα από αυτήν εδώ την εκπομπή, μέσα από έναν εξαιρετικό τρόπο, και σας ευχαριστούμε και για τα καλά μηνύματα, το υβριδικό αυτοκίνητο από το ΕΚΤΟ ΕΠΑΛ. Για μία ακόμη φορά, οι μαθητές και εκπαιδευτικοί των ΕΠΑΛ αποδεικνύουν ότι κάνουν εξαιρετική δουλειά, ακόμα και αν κάποιοι προσπαθούν να απαξιώσουν το συγκεκριμένο σχολείο. Νομίζω ότι τα σχολεία του μέλλοντος είναι τα ΕΠΑΛ και εμείς σε αυτό το διήμερο ανοίγουμε τον φάκελο των ΕΠΑΛ. Θα συζητήσουμε έτσι πολύ γρήγορα για αυτά. Μαζί μας εδώ στο στούντιο της εκπομπής είναι η κυρία Έρικα Κορνιλάκη, υπεύθυνη του Κέντρου Συμβουλευτικού Προσανατολισμού των ΕΠΑΛ. Καλώς ήρθατε. Είναι η κυρία Μαρία Μπατζανακάκη, ηλεκτρονικός. Καλώς ήρθατε, κυρία Μπατζανακάκη. Η κυρία Χαρά Μιζεράκη, εκπαιδευτικός. Καλώς ήρθατε και εσείς, κυρία Μιζεράκη. Και το μέλος της Ομοσπονδίας Λειτουργών Τεχνικής Επαγγελματικής Εκπαίδευσης, ο κύριος Πέτρος Κακαζιάννης. Καλώς ήρθατε και εσείς, κύριε Κακαζιάννη. Καλησπέρα σας. Και ξεκινάμε, νομίζω, με εσάς, κυρία Κορνιλάκη. Θέλω να μας δώσετε έτσι ένα πρώτο σχόλιο για το τι αλλάζει στα επαγγελματικά λύκεια από την επόμενη σχολική χρονιά και αν αυτό που αλλάζει είναι και προς το όφελος μαθητών και εκπαιδευτικών. Μάλιστα. Το καινούριο επαγγελματικό λύκειο με βάση το νόμο το 4186, όπως λέει και το όνομά του, επαγγελματικό λύκειο. Τα παιδιά μαθαίνουν μέσα στο λύκειο ένα επάγγελμα. Χωρίζεται σε δύο κύκλους, το δευτεροβάθμιο κύκλο που έχει την πρώτη, τη δευτέρα και την τρίτη τάξη, που σε αυτές τις τάξεις τα παιδιά θα μάθουν μαθήματα γενικής παιδείας, εκτός από αρχαία, θα μάθουν επαγγελματικά μαθήματα για να μάθουν το επάγγελμα και θα μπουν και στα εργαστήρια να κάνουν εργαστηριακές ασκήσεις. Όταν με το καλό τις τελειώσουν αυτές τις τρεις τάξεις, θα πάρουν απολυτήριο λυκείου, ίδιο με το απολυτήριο λυκείου του γενικού λυκείου, και θα πάρουν και στα χέρια τους και το πτυχίο της ειδικότητας ότι γνωρίζουν αυτό το επάγγελμα, που είναι επίπεδου 3. Μπορούν μετά από το δευτεροβάθμιο κύκλο να βγουν ή στην αγορά εργασίας και να επιλέξουν ένα επάγγελμα, να κάνουν ένα επάγγελμα, ή να δώσουν εξετάσεις και να μπουν στην τριτοβάθμια εκπαίδευση με 4 μαθήματα, ή να επιλέξουν το 4ο έτος, το έτος της μαθητείας. Το έτος της μαθητείας είναι κάτι τελείως καινούριο. Το Υπουργείο μέσω του ΟΑΕΔ θα βρει δουλειά για ένα ολόκληρο χρόνο στους ενδιαφερόμενους, και αυτά που έμαθαν 3 χρόνια στα θρανία θα έρθουν τώρα να τα κάνουν μαθητεία μέσα στη δουλειά επιδοτούμενη. Και με αυτό να βάλουμε μια ανωτελεία για να πάμε και στην κυρία Μπατζανακάκη. Να μείνουμε έτσι στις νέες αλλαγές που έρχονται, για να δούμε αυτές οι ειδικότητες που προστίθενται πλέον στα επαγγελματικά λύκεια, ανταποκρίνονται στα δεδομένα, στις ανάγκες, στις προκλήσεις του σήμερα. Ναι, ακολουθούν τις νέες εξελίξεις τεχνολογίας, αλλά και τις νέες εξελίξεις που έχουμε στη χώρα μας με την αναγγελία των 20 οικοπαίδων και του φυσικού αερίου που θα εξοριχθεί, όπου οι νέες αυτές οι ειδικότητες, τα παιδιά που θα ακολουθήσουν, θα έχουν κάποια καλή αποκατάσταση. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε, γιατί είναι πραγματικά προσαρμοσμένα στα νέα δεδομένα. Ναι. Και με αφορμή του σιδηρογονάνθρακης και όλο αυτό που ξεκινάει με σημείο αναφορά στην Κρήτη. Πέρυσι, το Δεκέμβρη του 2013, είχαμε κάνει σαν ΕΛΤΕ μια εσπερίδα όπου είχε μιλήσει ο κύριος Νίκος Λιγερός για αυτό το θέμα. Και είχαμε καταλάβει πόσο σημαντικό είναι, γι' αυτό και προωθούμε και την επαγγελματική εκπαίδευση, γιατί η χώρα θα έχει ανάγκες. Και είχε σταθεί ο κύριος Λιγερός και στις υποδομές που υπάρχουν στα επαγγελματικά λύκεια του Ηρακλείου, εργαστηριακά. Ναι, γιατί το εργαστηριακό κέντρο, το πρώτο και το δεύτερο του Ηρακλείου, είναι από τα πιο σύγχρονα, είναι πρότυπο στην Ελλάδα. Χαιρόμαστε. Έχουμε μιλήσει πολλές φορές μέσα από αυτήν την εκπομπή τις τελευταίες 2 εβδομάδες, κυρία Μιζεράκη, για την Τράπεζα Θεμάτων. Υπήρξε πρόβλημα και για τα γενικά λύκεια, υπήρχαν προβλήματα με την Τράπεζα Θεμάτων στα ΕΠΑΛ. Στα ΕΠΑΛ η Τράπεζα Θεμάτων είναι διαφορετική από ό,τι στα γενικά λύκεια. Και αυτό διότι και η ύλη στο επαγγελματικό λύκειο είναι διαφορετική σε πολλά μαθήματα γενικής παιδείας, και ο χρόνος και οι ώρες διδασκαλίας ανά εβδομάδα σε κάθε μάθημα. Και αυτό είχε σαν συνέπεια να δικαιολογεί το ότι έχουμε διαφορετική Τράπεζα Θεμάτων εμείς. Και μόνο στα μαθήματα γενικής παιδείας. Στα μαθήματα ειδικοτήτων δεν υπήρχε τράπεζα. Άρα δεν έχουμε το ίδιο μέγεθος προβλήματος όπως αυτό που καταγράφηκε στα γενικά, που είχαμε ένα μεγάλο ποσοστό μαθητών που δεν τα κατάφεραν και δεν πήγαν τόσο καλά όσον αφορά τις επιδόσεις. Υπήρξαν διαφοροποιήσεις, κύριε Κακαζιάννη, ό,τι αφορά τους μεταξεταστέους με την Τράπεζα Θεμάτων? Εμείς δεν είχαμε προβλήματα όσον αφορά την προαγωγή των μαθητών από την πρώτη τάξη στη δευτέρα τάξη. Δεν είχαμε μεγάλο αριθμό μεταξεταστέων. Και αυτό ίσως οφείλεται ότι οι μαθητές για να προαχθούν στην δευτέρα τάξη χρειάζεται να επιτύχουν ένα γενικό μέσο όρο 10 σε όλα τα μαθήματα, μεταξύ των οποίων και γυμναστική και
η ερευνητική εργασία και το μάθημα της συμβουλευτικής, που συνήθως οι μαθητές πετυχαίνουν με μεγάλους βαθμούς. Δηλαδή έπρεπε να καταβάλουν πολύ κόπο για να μείνουν οι μαθητές μας. Και γενικά δεν είχαμε μεταξύ τεστέως. Θέλετε να μας δώσετε έτσι και λίγο πιο χρήσιμες συμβουλές σε αυτούς που μας παρακολουθούν και ενδιαφέρονται ενδεχομένως να ακολουθήσουν το δικό σας τον κλάδο? Νομίζω ότι έχουμε και σχετικές εικόνες να δούμε για το πού μπορούν να απευθυνθούν, μέχρι πότε είναι οι εγγραφές, κύριε Καζιάννη. Ναι, υπάρχει μια κάρτα με τα ΕΠΑΛ του Δήμου Ηρακλείου και της Περιφέρειας, όπου μπορούν να απευθυνθούν οι γονείς και οι μαθητές. Αν μπορούμε να δούμε και την κάρτα. Ναι, είναι... Αλλά πρωτού πάμε εκεί, ήθελα να πω λίγο για τις καινούργιες ειδικότητες. Ας πούμε, στον τομέα οικονομίας και διοίκησης θα λειτουργήσουν φέτος οι ειδικότητες όπως εμπορίες και διαφήμιση, τα logistic. Μάλιστα. Κύριε Καγκαζίνη, βλέπουμε την κάρτα. Ωραία. Καταρχήν, οι εγγραφές έχουν ήδη ξεκινήσει. Αύριο είναι τελευταία μέρα λόγω της παράτασης του σχολικού έτους που είναι ανοιχτά τα σχολεία. Αλλά κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, για τους μήνες Ιούλιο και Αύγουστο, θα είναι κάθε Πέμπτη ανοιχτά τις πρωινές ώρες. Και οι εγγραφές μετά θα συνεχιστούν κανονικά από 1η Σεπτέμβρη. Τα μαθήματα ξεκινούν μαζί με όλα τα υπόλοιπα σχολεία. Στις 11 Σεπτέμβρη σήμερα ήταν και ο κύριος Λοβέρδος. Ναι. Ευτυχώς το πήραν πίσω αυτό, γιατί θα υπήρχε πρόβλημα και με την οργάνωση του λειτουργία της νέας. Κλείνοντας τη συζήτηση, όποιος θέλει μπορεί να απαντήσει. Θέλετε να σχολιάσετε κάτι? Θα ήθελα να πω για την κινητικότητα που υπάρχει μεταξύ των δύο λυκείων, του γενικού και του επαγγελματικού. Κάποιο παιδί που τελείωσε φέτος ή την πρώτη του γενικού λυκείου ή την πρώτη του επαγγελματικού μπορεί άνετα το Σεπτέμβρη να περάσει στον άλλο τύπο σχολείου. Δηλαδή, τα παιδιά που τελείωσαν την πρώτη γενικού μπορεί να πάνε στη δευτέρα επαγγελματικού και τα παιδιά που τελείωσαν το επαγγελματικό, την πρώτη τάξη, μπορούν να πάνε στη δευτέρα του γενικού χωρίς να χάσουν ούτε μία μέρα των σπουδών. Πολύ σωστή η παρατήρησή σας, γιατί πολλές φορές υπάρχει αυτό το ερώτημα για το τι γίνεται. Άρα, αποδεικνύεται ότι ουσιαστικά μπορεί και κάποιος να αφήσει ανοιχτό το ενδεχόμενο τι θέλει να κάνει ως δοκιμαστική χρονιά την πρώτη ηλικία. Επίσης, έχει παρατηρηθεί τα τελευταία χρόνια αρκετοί μαθητές οι οποίοι είναι απόφοιτοι γενικών ηλικίων, ακόμα και τριτοβάθμιες εκπαίδευση, να γυρνάνε στα δικά μας σχολεία για να πάρουν ένα πτυχίο ειδικότητας για να εξασκήσουν ένα επάγγελμα. Είναι επίσης πολύ σημαντικό αυτό που είπατε, ότι πλέον και τα ΕΠΑΛ προσαρμόζονται απόλυτα στα νέα δεδομένα της αγοράς εργασίας. Και πρέπει να ξέρουν οι απόφοιτοι των ΕΠΑΛ ότι τελειώνοντας ένα λύκειο ΕΠΑΛ, ένα ΕΠΑΛ, μπορούν να βγουν άμεσα στην αγορά εργασίας. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Να διασκήσουν επαγγέλματος σε ορισμένα επαγγέλματα όπου απαιτείται. Και είναι τουλάχιστον ακόμα δωρεάν η εκπαίδευση στα ΕΠΑΛ. Δεν ξέρω τι θα γίνει στο μέλλον. Είναι ένα ζητούμενο αυτό. Θέλω να σας ευχηθώ καλή δύναμη και να συνεχίσετε την εξαιρετική δουλειά που κάνετε όλοι οι εκπαιδευτικοί στα ΕΠΑΛ. Να είστε καλά.